Αυτό σε αυτόν τον χώρο επιλέξαμε να κάνουμε τον αγιασμό και αργότερα στο θέατρο θα κάνουμε την εκδήλωση. Και μετά στο νεκροταφείο θα γίνει το Τρισάγιο. Νομίζω ότι ας ξεκινήσουμε τώρα τον αγιασμό και θα πούμε και περισσότερα λόγια στην εκδήλωση μετά, για όσους παρευρεθούν, για να τιμήσουμε τη μνήμη του στράτου. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Θεός των Πατέρων ημών, ο οποίος να είμαι θυμών κατά τη σύνεπη οίκιαν, για αποστήσεις το έλεος σου αφημών, αλλά τες αυτόν και εσείς εν ειρήνη κυβέρνησον την ζωήν ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, των χειρών ημών τα έργα κατεύθυνον και συγχώρηση των τεσμάτων ημών έτησε, εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος Υιός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Έλεος και αλήθεια συνήντης ανευδόκησας Κύριε την γη σου, προστήτων επιστολής Παύλου, το ανάγνωσμα, τέκνο, πιστός ο λόγος και περί τούτων που μέσα διαβεβαιούστε ή να φροντίζουσι καλών έργων προείσταστε, υπεπιστευκότες το Θεό, ταύτα εστί τα καλά και ωφέλιμα της ανθρώπης, μοράδες συζητήσεις και γενεαλογίες και έρης και μάχας νομικάς περίστατο, η σύγγαραν ωφελής και μάτι, ερετικών άνθρωπων μετανοίαν και δευτέρα νουθεσίαν παρετού, ειδός ότι εξέστρεπτο τιούτος και αμαρτάνιον αυτοκατάκριπτος, μανθανέτωσαν δε και οι μέτεροι καλών έργων προείσταστε, εις τας αναγκαίας χρείας συναμεινός συνάκαρποι, σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση, εκ του καταμαθαίων Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσκομεν. Είπεν ο Κύριος της εύθου μαθητές, ημίσεστε το άλλας της γης, εάν δε το άλλας μορανθεί, εν τίνη αλιστήσετε. Ισου δεν ισχύει έτι ημί βληθήνε έξω και καταπατήστε από των ανθρώπων, ημίσεστε το φως του κόσμου. Που δύναται πόλης κρυβήνε πάνω όρους κειμένου, δε καίους λίχνων και τη θέασιν αυτών υπό τον μόδιον, αλλά και τη λιχνίαν και λάμπει πάση της εν τη οικία. Ούτω λαμψάτου το φως ημών έμπροσθε των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα και δοξάσου στον Πατέρα ημών των εν της ουρανής. Μην νομίσετε ότι ήλθον καταλύσε τον νόμον ή τους προφήτας, που κι ήλθον καταλύσε αλλά πληρώσε. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Νικοδήμου, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του καταπενθήνε μην πλούσια τη Θεία Χάριν, της έργης ημών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του γενέστε μην των Θεών ημών συνεργών και αντιλήπτωρα ενείς κατά το θείον αυτού του φωτισμών πράττουμεν αγαθής του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του ριστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάριτη, της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου, και αι Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα, ότι πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα τιμήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. Κύριε Ιησού Χριστέ, ο εν ανθρωπίζας Θεός ημών, ο εν κόπο και μόχθο γενόμενος και τα ημέτερα επιτιδεύματα εργασάμενος, εκ της Αγίους Αποστόλους από τις εργασίες καλέσας, ή να ταύτην ευλογών αγιάσεις αυτός, Κύριε, ο πρώτος εν ημίν εργάτης και τεχνουργός ευλόγησον ημάς και τα έργα ημών ταύτα, ενώ το ονόματί σου καταρχόμεθα σήμερον ή να ταύτα τα χεί και εσίους εις πέρας αγάγομεν. Φώτισον δε ημών την διάνοιαν και ενίσχυσον ημών του Αγίωνας, ή να πάντοτε το αγαθόν πράττομεν και τα έργα του φωτός εργαζόμεθα, εις διακονίαν του λαού σου και εις δόξαν σύν και του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση, τα σκεφαλάς ημών το Κύριο κλείνομεν. Κλείνον Κύριε του σου και εκπάουξον ημών, τον Ιορδάνη βαπτιστήν εκαταδεξάμενος και γεια σας τα είδατε και ευλόγησον πάντες εμάς.
τους δια της κρίσεως τεύχων αυχαίων σημαίνοντας της φιλίας του πρόσχημα και καταξίωσον εμάς εμπληστήν από αγιασμούς, για τους πίδατος τούτου μεταλήψεως και κεραντισμού και γενέστο με κήρυξη για ψυχιστή και σώματος. Σιγαρή ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, Χριστέ ο Θεός ημών και συντηρημάσιν και ευχαριστήν και προσκύνησιν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου. Νίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος και τους ομφυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου. Νίκας της ευσεβέση κατεναντίον δωρούμενος και τους ομφυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τους ομφυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Των σών δωρεών αξίων σήμας πίσων, Θεοτό και Παρθένε, παρορώσα τα πλημελήματα ημών και παρέχουσιν οι άματα της εμπίστη λαμβάνουσιν την ευλογίαν σου άκραντε. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός ημών, δόξα σοι. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών της πρεσβείας Πανακράντου και παραμόν Αγίας Αυτομητρός του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, των Αγίων Ενδόξων Πανεθήμων Αποστόλων, των Αγίων Καλλίνικων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων και Μητέρων ημών, του Αγίου Ιερομάρτυρος Χρυσοστόμου και πάντων των Ετρικών Πατέρων, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννης και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς τους αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Βοήθειά σας κάθε καλό. Να είστε καλά, να χαίρεστε την βιβλιοθήκη σας και είναι άξιο συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πολύ και την οικογένεια για την γιορτή, για τη δωρεά που μας έκανε και μας φροντίζει γενικώς και ο πατέρας. Γιατί όπως έλεγε ο Άγιος Κοσμάς ο Ιταλός, σχολεία κτίστε να διώξετε την Τουρκιά. Σωστά, έτσι. Σχολεία κτίστε. Θα μεταβούμε όλοι κάτω στο θέατρο και όσοι θέλετε φυσικά από εσάς για να παρακολουθήσετε την εκδήλωση που έχει ετοιμάσει η κυρία Παραθυρά εδώ με τα παιδιά στη μνήμη του Στράτη.